τελευταίες ημέρες του Μαΐου, η Ευρώπη βρέθηκε αντιμέτωπη με ένα από τα πιο ακραία επεισόδια ζέστης των τελευταίων δεκαετιών. Θερμοκρασίες που συνήθως βλέπουμε στην καρδιά του καλοκαιριού εμφανίστηκαν μέσα στην Άνοιξη, με ρεκόρ να καταρρίπτονται σε πολλές χώρες ταυτόχρονα. Πίσω από αυτό το φαινόμενο βρίσκεται ένας μηχανισμός της ατμόσφαιρας που ονομάζεται heat dome ή αλλιώς θερμικός θόλος. Ο όρος heat dome ή αλλιώς θερμικός θόλος περιγράφει ένα ατμοσφαιρικό φαινόμενο όπου μια εκτεταμένη περιοχή υψηλών πιέσεων εγκαθίσταται πάνω από μια μεγάλη περιοχή και λειτουργεί σαν ένα αόρατο καπάκι στην ατμόσφαιρα. Αυτό το καπάκι παγιδεύει τη θερμότητα κοντά στην επιφάνεια της γης και εμποδίζει την είσοδο ψυχρότερων αερίων μαζών. Για να καταλάβουμε πώς σχηματίζεται, πρέπει να κοιτάξουμε ψηλά στην ατμόσφαιρα, περίπου στα 5 με 6 χιλιόμετρα, εκεί όπου βρίσκεται ο χάρτης των 500 εκτοπασκάλ. Σε αυτό το επίπεδο φαίνεται η βασική κυκλοφορία του καιρού. Όταν δημιουργείται ένα ισχυρό ridge, δηλαδή μια μεγάλη καμπύλη υψηλών πιέσεων, ο αέρας κατεβαίνει προς την επιφάνεια, συμπιέζεται και θερμαίνεται ακόμα περισσότερο. Αυτό οδηγεί σε καθαρό ουρανό, έντονη ηλιοφάνεια και συνεχή θέρμανση του εδάφους. Στο χάρτη, με έντονο κόκκινο χρώμα που καλύπτει την δυτικοκεντρική Ευρώπη, είναι η περιοχή κάτω από το ridge. Στην επιφάνεια της γης, αυτό αντιστοιχεί σε ένα ισχυρό βαρομετρικό υψηλό, όπου ο καιρός γίνεται στάσιμος, οι άνεμοι εξασθενούν και δεν περνούν με τοπικά συστήματα. Η ζέστη έτσι δεν διαφεύγει, αλλά συσσωρεύεται μέρα με τη μέρα. Ο θερμικός θόλος συνδέεται άμεσα με τη συμπεριφορά του αεροχυμάρου, ενός ισχυρού ρεύματος ανέμων ψηλά στην ατμόσφαιρα. Όταν ο αεροχήμαρος εξασθενεί και αρχίζει να κάνει μεγάλα κύματα, τότε δημιουργούνται περιοχές όπου ο καιρός κολλάει. Ενώ συνήθως η κυκλοφορία του αεροχυμάρου είναι ζωνική, δηλαδή από δυτικά προς τα ανατολικά, βλέπουμε και στην εικόνα πως σε μπλοκαρισμένα συστήματα ο αεροχήμαρος περιορίζεται βορειότερα και δεν μπορεί να διαπεράσει την Ευρώπη. Ένα τέτοιο κύμα μπορεί να σχηματίσει ένα πολύ ισχυρό ridge στην Ευρώπη, ενώ χαμηλές πιέσεις εκατέρωθεν το κλειδώνουν στη θέση του. Αυτό είναι το λεγόμενο blocking pattern ή αλλιώς omega block. Σε αυτή την κατάσταση, θερμές αέριες μάζες από τη Βόρεια Αφρική μεταφέρονται προς την Ευρώπη, ενώ ταυτόχρονα η ατμόσφαιρα δεν επιτρέπει την εκτόνωση της θερμότητας. Έτσι δημιουργείται ο θερμικός θόλος που μπορεί να διαρκέσει ημέρες ή και εβδομάδες. Το αποτέλεσμα είναι ρεκόρ θερμοκρασιών σε πολλές χώρες, με τιμές που σε αρκετές περιπτώσεις ξεπερνούν κατά πολύ τα προηγούμενα ιστορικά όρια για το μήνα Μάιο. Στον πίνακα βλέπουμε τις χώρες που περιοχές τους ξεπέρασαν τα ιστορικά ρεκόρ. Αυτό που έκανε τον συγκεκριμένο καύσωνα ιδιαίτερο δεν είναι μόνο οι υψηλές θερμοκρασίες, αλλά η έκταση, η διάρκεια και η ταυτόχρονη εμφάνισή του σε μεγάλο μέρος της Ευρώπης. Ο θερμικός θόλος δείχνει πόσο ισχυρά μπορούν να γίνουν τα σταθερά μοτίβα στην ατμόσφαιρα όταν ο αεροχήμαρος επιβραδύνει και μπλοκάρει την κανονική κυκλοφορία του καιρού. Και όσο τέτοια μοτίβα επιμένουν, τόσο πιο συχνά βλέπουμε ακραίες θερμοκρασίες, ακόμα και εκτός καλοκαιριού.